επιστήμονες, επαγγελματίες, δημιουργοί, εκπρόσωποι της δημόσιας διοίκησης συντονίζονται σε μια διεπιστημονική συνάντηση για τη στρατηγική προβολή και την ταυτότητα των ελληνικών τόπων. Ιδέα Τόπος. Πρώτο Πανελλήνιο Συνέδριο Μάρκετινγκ και Branding Τόπου και εκδηλώσεις αστικού πολιτισμού. 30 Μαρτίου έως 1 Απριλίου, Βόλος. Για πληροφορίες www.placemarketing.gr. Το Τμήμα Μηχανικών Χωροταξίας, Πολεοδομές και Περιφερειακής Ανάπτυξης, σε συνεργασία με την πρωτοβουλία Imagine the City, διοργανώνει το πρώτο Πανελλήνιο Συνέδριο Marketing και Branding Τόπου. Μια προσπάθεια ελληνικής μετάφρασης είναι το στρατηγική προβολή και ταυτότητα τόπου. Στο τμήμα μας 30-31 Μαρτίου και 1 Απριλίου. 30-31 Μαρτίου θα είναι, ας πούμε, το καθ' αυτό συνέδριο και 1 Απριλίου θα έχουμε κάποιες πρόσθετες εκδηλώσεις και κάποιες εκδρομές που προγραμματίζουμε. Παράλληλα με το συνέδριο θα έχουμε και διάφορες εκδηλώσεις, αυτές τις έχουν αναλάβει οι συνεργάτες μας στο Imagine the City, που θα γίνουν σε όλη την πόλη και θα είναι δωρεάν όλες, εκτός από μια μουσική συναυλία που είναι το Arc Festival που διοργανώνει η εταιρεία δίσκων Archangel για πρώτη φορά εκτός Αθηνών. Σάββατο βράδυ στο εκθεσιακό κέντρο με Imam Baildi, Μαραβέγια και Λοκομόντο. Η διοργάνωση αυτή στην ουσία προέκυψε από διάφορες συγκυρίες. Δεν ξέρω αν η βασική συγκυρία είναι η οικονομική κρίση, αλλά για να πω και το χιλιοεπομένο, η οικονομική κρίση δημιουργεί και ευκαιρίες, οπότε το είδαμε και εμείς σε αυτή τη λογική. Βρεθήκαμε με τους συνεργάτες μας με κάποια άλλη αφορμή, επειδή το τμήμα μας είναι το μοναδικό, από όσο ξέρουμε τουλάχιστον στην Ελλάδα, που έχει στο πρόγραμμά του το προπτυχιακό ένα μάθημα που το λέμε Marketing του Τόπου. Οπότε έγινε μια φοιτητική δουλειά σε σχέση με το κέντρο της Αθήνας και έτσι γνωρίστηκαν και μετά συναντηθήκαμε και εμείς και στην πορεία είπαμε ότι πρέπει κάπως να οργανώσουμε την συνάντηση των ατόμων που ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο στην Ελλάδα, το οποίο ήδη στο εξωτερικό έχει μια ιστορία 30 ετών, αλλά στη χώρα μας έχει έρθει λίγο καθυστερημένα. Και πραγματικά ανακαλύψαμε μέσα από αυτό το συνέδριο ότι τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα από ό,τι περιμέναμε, γιατί αρχικά με τις πιο αισιόδοξες εκτιμήσεις περιμέναμε 80 περιλήψεις, ας πούμε, να έρθουν για το συνέδριο και ήδη συνολικά νομίζω έχουμε φτάσει στις 150, επειδή έχουν και κάποια ακυρώσεις, δεν είμαι σίγουρος. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα μεγάλο δυναμικό στη χώρα μας για αυτό το τομέα που συνδέει διάφορες ειδικότητες, πολεοδόμους, χωροτάκτες, αρχιτέκτονες, οικονομολόγους, επικοινωνιολόγους, designers και εκπροσώπους τοπικής αυτοδιοίκησης, επαγγελματίες, τον δημόσιο, τον ιδιωτικό, τον εθελοντικό τομέα και βέβαια φοιτητές που, όπως είπα, κυρίως στο τμήμα μας αλλά και σε άλλα τμήματα κάνουν εργασίες σχετικά με αυτό το αντικείμενο. Οπότε ίσως τελικά ήταν η κατάλληλη στιγμή για να συναντηθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, να δουν να γίνει καταρχάς διάλογος κάποιος, να ορίσουμε το αντικείμενο. Δεν ξέρουμε από πριν τι θέλουμε να βρούμε, αν το ξέραμε δεν θα το οργανώναμε. Να δούμε, ας πούμε, στο τέλος αυτού του συνεδρίου που είμαστε και ο στόχος είναι αυτή η προσπάθεια να επαναλαμβάνεται, θα έλεγα εγώ, κάθε 2 χρόνια, ίσως όχι πιο σύντομα, και σε άλλες πόλεις βέβαια. Όσον αφορά το τμήμα μας, η βασική προσπάθεια γίνεται από το Εργαστήριο Τουριστικού Σχεδιασμού, Έρευνας και Πολιτικής, το οποίο διευθύνω. Αλλά υπάρχει και μια μεγάλη ομάδα από πίσω, κυρίως η γραμματέα του συνεδρίου, η κυρία Ψαθά, που είναι η ψυχή του συνεδρίου, και πολλοί βασικά εθελοντές μέχρι στιγμής και πολλοί φοιτητές που έχουν προσφερθεί να βοηθήσουν, και αυτό είναι νομίζω πάρα πολύ ενθαρρυντικό, γιατί χωρίς εθελοντική δουλειά δυστυχώς πλέον σήμερα δύσκολα γίνονται διάφορα πράγματα. Από εκεί και πέρα, πολύ σημαντικό είναι η βοήθεια που είχαμε από τους διάφορους χορηγούς και πρώτα τον ΕΟ, το οποίο είναι και ο μέγας χορηγός του συνεδρίου. Μετά έχουμε τη συμβουλή της Περιφέρειας, του Δήμου Βόλου, του ΤΕΕ και έχουμε και την βοήθεια άλλων χορηγών από το δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα. Τώρα, το αντικείμενο, αν θέλαμε να το ορίσουμε, θα έλεγα ότι στην ουσία είναι ένα τετράπτυχο. Δηλαδή είναι το marketing, ας πούμε, ενός τόπου και το branding απευθύνεται στους κάτοικους, στους επενδυτές και στους επιχειρηματίες, αυτούς ίσως θα τους συνδυάζαμε, και στους τουρίστες. Βέβαια η διεθνής εμπειρία και η ελληνική εμπειρία μέχρι τώρα έχει δώσει μεγαλύτερη σημασία στον τουρισμό, γι' αυτό είναι κάτι που ίσως προβάλλεται και περισσότερο, αν και στο συνέδριο έχουμε ένα ευρύ φάσμα. Λοιπόν, αναφορικά με τους κατοίκους, η πρώτη προϋπόθεση είναι ότι ένας τόπος για να προβληθεί, για να προβάλλει την εικόνα και την ταυτότητά του, που κάποιοι ταυτίζουν αυτά τα δύο, στο οποίο προσωπικά δεν συμφωνώ, πρέπει πρώτα να τον οικειοποιηθούν οι κάτοικοι.
Από εκεί και πέρα οι διαδικασίες δεν είναι αυτόματες και απλές. Πρέπει να προϋπάρχει ένα σχέδιο το οποίο για να εκπονηθεί χρειάζεται κόστος και χρόνος και για να εφαρμοστεί βέβαια. Και γι' αυτό θα έλεγα ότι χρειάζεται ένα χρονικό διάστημα από 3 μέχρι 5 χρόνια. Τώρα για να διευκρινίσουμε, επειδή οι όροι marketing και branding προέρχονται βασικά από την οικονομική επιστήμη και από το management, προφανώς δεν είναι το ίδιο πράγμα ένα απλό προϊόν από έναν τόπο, ο οποίος δεν είναι προϊόν αλλά είναι αγαθό. Και η διαδικασία έχει πάρα πολλές διαφορές και αυτό ίσως δημιουργεί κάποιες παρεξηγήσεις εντός εισαγωγικών σε μια μεγάλη μερίδα του κοινού αλλά και ορισμένων επιστημόνων, ότι θεωρούν ότι πώς μπορεί να διαφημιστεί και να πωληθεί ένας τόπος που δεν είναι προϊόν. Θα λέγαμε ότι το marketing του τόπου έχει μια κοινωνική και μια πολιτιστική διάσταση, ξεπερνάει την απλή έννοια, όπως είπα, του προϊόντος και περιέχει μια σύνθετη διαδικασία όπου εμπλέκονται οικονομικοί, όπως είπα, πολιτιστικοί και διάφοροι κοινωνικοί παράγοντες. Ένας από τους βασικούς στόχους του συνεδρίου είναι να μην είναι ένα ακόμα τυπικό επιστημονικό συνέδριο. Γι' αυτό έχουμε και τις παράλληλες εκδηλώσεις και όλη αυτή την προσπάθεια διαλόγου και συνεργασίας όλων αυτών των ατόμων. Και επίσης θα έλεγα και ένας απότερος στόχος είναι να βάλει, με αφορμή αυτό το συνέδριο, να βάλει η χώρα το στίγμα της σε αυτό τον κλάδο του place marketing και branding, ώστε κάποια στιγμή και στο σύντομο ίσως μέλλον να διοργανωθεί ένα διεθνές συνέδριο που ήδη έχει ξεκινήσει και οργανώνεται στο εξωτερικό κάθε 2 χρόνια. Όπως είπα, μέχρι στιγμής έχουμε γύρω στις 150 περιλήψεις. Υπάρχουν γύρω στους 10 θεματικούς άξονες του συνεδρίου, αλλά αυτό που ίσως έχει περισσότερο ενδιαφέρον να δούμε κάποιες συγκεκριμένες πιο ειδικές θεματικές ενότητες, όπως είναι το e-marketing, ο γαστρονομικός τουρισμός, ο τουρισμός κουραζιέρας, η διαχείριση προορισμού, το nation branding ή το nation brand κατάλληλους, η προσέγγιση επενδυτών και η μεθοδολογία έρευνας κοινού. Επίσης έχουμε μια σημαντική ενότητα φοιτητικών εργασιών, κυρίως από το τμήμα μας, αλλά όχι μόνο. Όπως είπα και πριν, το τμήμα μας είναι το μόνο που διδάσκει το μάθημα marketing του τόπου και εκεί έχουμε πάρα πολύ ενδιαφέρουσες φοιτητικές εργασίες που αφορούν και την περιοχή μας, δηλαδή έχουμε εργασίες για το Βόλο και τη Σκόπελο, αλλά και άλλες περιοχές της Ελλάδας, όπως Χανιά, ακόμα και από μια ομάδα Κυπρίων φοιτητών είχαμε ένα θέμα για τη Λεμεσό. Στο πλαίσιο των παράλληλων εκδηλώσεων, πολύ σημαντική είναι η έκθεση Imagine the City, που αφορά την έκθεση διάφορων ιδεών, κυρίως από αρχιτέκτονες και πολεοδόμους και από φοιτητές που αφορούν την πόλη του Βόλου. Μέχρι στιγμής έχουμε 70 προτάσεις για αυτή την έκθεση και πιστεύουμε ότι θα είναι πάρα πολύ σημαντική. Αναφορικά με το επιστημονικό κομμάτι του συνεδρίου, έχει εκδηλωθεί μεγάλο ενδιαφέρον συμμετοχής από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Σε σχέση με τις παράλληλες εκδηλώσεις, θα θέλαμε τη μεγαλύτερη δυνατή συμμετοχή και του κόσμου του Βόλου και της περιοχής της Μαγνησίας και της ευρύτερης περιοχής της Θεσσαλίας. Όλες οι πληροφορίες που αφορούν το συνέδριο είναι αναρτημένες στην ιστοσελίδα.